Καλώς ορίσατε στο έκτο season, στο ένατο επεισόδιο. Σήμερα προσκεκλημένο έχουμε τον Παύλο Χρήστου, αρχισυντάκτη του Fast Forward, και δεν σας το κρύβω το ότι ήταν προσωπική επιλογή λόγω του ότι έχω απέναντι με έναν πάρα πολύ ενδιαφέρον άνθρωπο, και στο λέω με όλη μου την ειλικρίνεια. Γι' αυτό και σε κάλεσα να συζητήσουμε θέματα οργανωσιακής συμπεριφοράς, αλλά όμως είμαι σίγουρος ότι έχουμε πάρα πολλά να πούμε στην πορεία, και να ανοίξουμε την ομπρέλα μας όπως θα νιώσουμε άνετα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Είμαι και εγώ πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί τούτη η συζήτηση για θέματα που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά. Πολύ ωραία. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε έτσι λίγο. Πες μας λίγα πράγματα για σένα. Πού κινείσαι ως άνθρωπος και επαγγελματικά. Αν θες μπορείς να μοιραστείς και το χόμπι σου, το οποίο είμαι και θαυμαστής σου εκεί πέρα. Φυσικά. Εγώ αυτή τη στιγμή εργάζομαι στην Digital Tree. Είμαι αρχισυντάκτης του Fast Forward. Είναι το αγγλόφωνο μας portal, το οποίο ασχολείται με θεματολογίες business, οικονομικά, τεχνολογία και κουλτούρα. Και είμαι στην Κύπρο 3 χρόνια. Πριν από αυτό ήμουν για 12 χρόνια στην Νέα Υόρκη. Δούλεψα στον εκδοτικό οίκο Penguin Random House στην Νέα Υόρκη. Και πριν από αυτό ήμουν στα θέατρα, στο Off-Broadway, Broadway κλπ. Και σε κάποιες άλλες πιο μικρές εταιρείες. Αλλά έτσι η εταιρική μου, το corporate experience μας πούμε, είναι σίγουρα από το Penguin Random House, που είναι ένας τεράστιος οργανισμός, και από την Digital Tree στην Κύπρο. Αλλά επειδή έρχομαι σε επαφή με πάρα πολλούς πελάτες και πάρα πολλές εταιρείες, έτσι προσέχω με ιδιαίτερο ενδιαφέρον τα θέματα που θα συζητήσουμε, που έχουν να κάνουν και με την ασφάλεια του προσωπικού, τον diversity, equity. Πολύ ωραία. Τώρα αυτό δεν το ήξερα με την Αμερική για τα τόσα χρόνια, για να είμαι ειλικρινής. Οπότε προσγειώνεσαι πριν 3 χρόνια στην Κύπρο και θεωρώ ότι είχες και κάποια πρότυπα. Έτσι, ερχόμενος από μια χώρα που θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάνει lead κάποια συμπεριφορικά θέματα. Τι περίμενες να δεις και τι είδες? Σίγουρα μεγάλες παγκόσμιες εταιρείες στην Αμερική δεν μπορούν να συγκριθούν με το επιχειρησιακό τοπίο της Κύπρου. Υπάρχουν και τα θετικά και τα αρνητικά. Ειδικά στην Νέα Υόρκη είναι πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της διαφορετικότητας του ανθρώπινου δυναμικού. Υπάρχουν processes για τα πάντα, γιατί ήρθαν έτσι τα πράγματα μέσα στα χρόνια που καταλάβαν πώς είναι αξία να έχει τούτον το κομμάτι σε μια εταιρεία. Σε αντίθεση στην Κύπρο είναι κάτι που τώρα ξεκινά κάποιες εταιρείες να δίνουν περισσότερη έμφαση. Παραδοσιακά ήμασταν πιο χαλαροί, ας πούμε, στον τρόπο που ήταν δομημένες οι εταιρείες. Δεν είχαν όλες οι εταιρείες, ας πούμε, τμήμα ανθρωπινού δυναμικού, κάποιον που να ασχολείται με corporate social responsibility, diversity, equity and inclusion. Πράγματα που βλέπουμε τώρα να έρχονται στην Κύπρο, και που το ότι ήρθαν πάρα πολλές ξένες εταιρείες και στήσαν τα headquarters τους με πολύ πιο ανταγωνιστικούς μισθούς και πακέτα εργοδότησης. Άρα έπρεπε και οι κυπριακές εταιρείες να φτάσουν σε αυτό επίπεδο. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά θετικά στην Κύπρο που δεν θα τα συναντήσεις σε μια εταιρεία μεγάλη στο εξωτερικό, όπως είναι οι ανθρώπινες σχέσεις, η επικοινωνία, δηλαδή ακόμα και το ότι όλοι ξέρουν όλους πάνω κάτω, δημιουργά έτσι μια δική της ασφάλεια στον εργασιακό χώρο. Είμαστε λίγο πιο χαλαροί. Ναι, είναι αλήθεια. Χρησιμοποίησες έτσι λίγο, ξεκίνησες να προσεγγίζεις, μάλλον ανέφερες την λέξη ότι υπάρχουν διαδικασίες έτοιμες. Συνεπώς το performance είναι συσχετισμένο με διαδικασίες, με KPIs, με skills. Πόσο σημαντικό είναι όμως στο περιβάλλον στο οποίο δουλεύει κάποιος, πόσο σημαντικά είναι τα KPIs έναντι άλλων? Και εδώ στο άλλο θα βάλω 3 τελίτσες που μπορείς εσύ να συμπληρώσεις αν θέλεις.
Τα KPIs είναι πάρα πολύ σημαντικά. Δουλεύουμε σε εταιρείες που έχουν οικονομικούς στόχους για να μπορούμε να συνεχίσουμε να δουλεύουμε. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να μετρούμε την ποιότητα της εργασίας και την ποσότητα της εργασίας κάποιου. Τούτο είναι non-negotiable. Έτσι λειτουργούν οι εταιρείες. Απλά το λάθος γίνεται όταν σταματούμε εκεί. Γιατί οι εργοδοτούμενοι προσφέρουν περισσότερα πράγματα από την ποσότητα και την ποιότητα της δουλειάς τους. Όπως είναι η κουλτούρα της εταιρείας. Ένας εργοδοτούμενος ο οποίος έχει θετικότητα μπορεί να επηρεάζει όλη την ομάδα προς μια θετική κατεύθυνση. Και μπορεί τα KPIs του να είναι πιο χαμηλά από έναν άλλον εργοδοτούμενο, ο οποίος όμως να είναι πολύ αρνητικός και η ομάδα του να μην αποδίδει όσον εκείνος. Άρα πρέπει να βρεθούν κάποιοι τρόποι, που υπάρχουν κάποιοι τρόποι, να μην βλέπουμε μόνο ατομικά τη δουλειά κάποιου, αλλά και το πώς επηρεάζεται στο σύνολο. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που εμπνέει, είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να πει την άποψη του στους managers του, στους διευθυντές του, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να πάρει πρωτοβουλίες. Τούτα τα πράγματα δεν μετριούνται μόνο με KPIs. Πράγματα που πρέπει το ανθρώπινο δυναμικό και οι διευθυντές να παρατηρούν. Πολύ ωραία. Κάπως μου περιέγραψες ένα όμορφο οργανωσιακό περιβάλλον. Να το πάρουμε λίγο ανάποδα. Να πάμε στο unhealthy. Στο μη παραγωγικό, να πούμε, στο μη αποδοτικό οργανωσιακό περιβάλλον ή κουλτούρα. Και στο λέω επειδή η εργασιακή σου εμπειρία είναι πόσα χρόνια? 10 με 15. 10 με 15, πολύ ωραία. Οπότε μπορούμε να πούμε το ότι έναντι μιας μετέπειτας γενιάς είσαι σε κάποια αρχικά στάδια. Οπότε τι δεν θα ήθελες να δεις? Δούλεψα και σε πολύ σκληρά περιβάλλοντα και σε πολύ τοξικά, παρόλο που δεν μου άρεσε αυτή η λέξη, περιβάλλοντα. Το τι με εντυπωσιάζει πάντα σε εταιρείες οι οποίες λειτουργούν μέσα σε πολύ κακές κουλτούρες είναι ότι δεν αντιλαμβάνονται πόσον τους στοιχίζει και σαν εταιρεία του το πράγμα. Ωραία. Οι υπάλληλοι μιας εταιρείας είναι το number one marketing που μπορείς να κάνεις. Γιατί είναι αυτοί που θα βγουν προς τα έξω και θα πούν τις εμπειρίες τους στους 5, στους 10 φίλους τους, στην οικογένεια τους. Ειδικά στην Κύπρο, το να έχεις μια κακή κουλτούρα σαν εταιρεία, το μαθαίνουν όλοι. Φαίνεται πάρα πολύ γλίγορα. Μπράβο, ακριβώς. Άρα η έξυπνη επιλογή είναι να προσπαθείς να έχεις καλή κουλτούρα. Τώρα, πέραν το ότι είναι η έξυπνη επιλογή για μια επιχείρηση, είναι και η σωστή επιλογή για μια επιχείρηση, γιατί όσον και να πιέσεις κάποιον τις 8 ώρες που είναι υποχρεωμένος από τον νόμο να σου δουλεύει, να σου κάνει την καλύτερη δουλειά, όσον και να τον πιέσεις και όσον και να τον πληρώσεις, αν δεν ξυπνά το πρωί και να πηγαίνει χαρούμενος στο γραφείο, όσοι πίεση και να έχει, όλοι έχουμε πίεση, τότε δεν θα σου δουλέψει εννοείται καθόλου εκτός των 8 ωρών ή θα σου δουλέψει με πολύ πίεση και θα είναι ο χειρότερος σου advocate τη στιγμή που θα σταματήσει να είναι εργοδοτούμενος σου. Πολύ ωραία. Και με την ως τώρα προσωπική σου εμπειρία, ως Παύλος, τι είναι αυτό που σε παρακινεί το πρωί να πεις καλημέρα, πάω στη δουλειά μου και είμαι χαρούμενος? Σε προσωπικό επίπεδο υπάρχουν έτσι διάφοροι παράγοντες που τους βρήκα πολύ σημαντικούς. Το ένα είναι να μπορώ να πηγαίνω στο γραφείο και να είμαι ο εαυτός μου. Πολύ ωραίο. Αυτό είναι κάτι που δεν είχα στην Αμερική, που μπορεί να σου φαίνεται παράξενο. Μου φαίνεται, είναι αλήθεια. Όμως, επειδή είναι τόσο απρόσωπα και διαδικαστικά τα πράγματα, μπαίνεις στον εργασιακό σου χώρο και είσαι ο Παύλος που δουλεύει σε αυτήν την εταιρεία
και βγαίνεις και είσαι ο Παύλος που έχει κοινωνική ζωή. Στην Κύπρο και στη συγκεκριμένη εταιρεία, γιατί μόνο στη συγκεκριμένη εταιρεία έχω εμπειρία, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι μπορώ να είμαι ο εαυτός μου στο γραφείο, γιατί μπορούν να αντλούν μέρη της προσωπικότητας μου και μέσα στη δουλειά. Έχω πολλά να συνεισφέρω που το ποιος είμαι πέρα από τον τίτλο μου ως αρχισυντάκτης μέσα στον εργασιακό χώρο, για να νιώθουν και άλλα άτομα ασφαλείς να είναι αυτός τους. Το άλλο κομμάτι, μπορούμε να μιλήσουμε και πιο συγκεκριμένα για το θέμα, να μην το κρατήσω γενικό, έτσι πιο μετά που να ακουμπήσουμε έτσι παραπάνω το κομμάτι του diversity. Το άλλο είναι το επικοινωνιακό κομμάτι. Να νιώθω ότι, ξέρεις, έχω πάρα πολλή δουλειά, αλλά μπορώ να πω που διαφωνώ, μπορώ να πω που συμφωνώ. Πολύ ωραία. Οι managers μου κατανοούν ότι η δουλειά τους είναι να μας οργανώσουν, να μας εμπνεύσουν, αλλά δεν έχουν έτσι να ξέρουν τα πάντα. Έχει φορές που εγώ μπορεί να ξέρω κάτι παραπάνω από έναν manager. Έχει φορές που ένας manager μπορεί να ξέρει κάτι παραπάνω από μένα. Άρα να νιώθω άνετα να εκφραστώ. Τούτο είναι πολύ σημαντικό. Και θεωρώ ότι όλες οι εταιρείες, τη στιγμή που ένας διευθυντής δημιουργήσει φόβο να πει κάποιος την άποψη του, ή όταν μπει σε ένα meeting και πει πρώτα ο διευθυντής την άποψη του, μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο οι υπόλοιποι να πούν την αντίθετη άποψη. Άρα για μένα είναι σημαντικό να υπάρχει ανοιχτή επικοινωνία. Πολύ ωραία. Αν αθροίσουμε το τι είπες, ετυμολογούμε την έκφραση της ψυχολογικής ασφάλειας, η οποία στις μέρες μας βλέπουμε το ότι, τουλάχιστον από την δικιά μας εμπειρία που ασχολούμαστε αρκετά με το συγκεκριμένο τομέα, αυξάνεται. Το θέμα είναι πότε ένας νέος υπάλληλος καταλαβαίνει ότι μπορεί να εκφράσει την άποψή του, έτσι πολύ όμορφα όπως το έθεσες, να επικοινωνήσει ελεύθερα την άποψή του, γιατί όντως μπορεί να γνωρίζει κάτι παραπάνω. Τι είναι αυτό που κάνει κλικ εκείνη τη στιγμή έναν καινούριο υπάλληλο, έναν καινούριο συνεργάτη σε μια εταιρεία? Τι τον εμπνέει? Πολύ καλή ερώτηση. Δεν ξέρω αν μπορώ να την απαντήσω ακριβώς, αλλά σίγουρα όταν ενταχθεί σε μια νέα ομάδα και οι υπόλοιποι της ομάδας που μπορεί να είναι πιο πολλά χρόνια σε ρωτούν για την άποψη σου, αντί να σου πούν μόνο τι να κάνεις. Δηλαδή, αν δεν είμαστε στο ξέρεις, πρέπει να διεκπεραιώσεις το task, στο τι νομίζεις ότι πρέπει να κάνουμε για τούτο. Νομίζω μόνο τούτη διαφοροποίηση, το από κάνε το στο πώς πιστεύεις είναι ο πιο καλός τρόπος να το κάνουμε, κάνουμε τον άλλον να καταλάβει ότι δεν είμαι απλά ένα ρομπότ. Μπορώ να φέρω την εμπειρία μου μέσα σε τούτον τον χώρο. Όταν ο άλλος δεν τιμωρείται για τα λάθη του. Δηλαδή, όποιος ξεκινήσει μια καινούργια δουλειά θα κάνει λάθη. Το να τρώεις φωνές, να τιμωρείσαι, να απειλείσαι με παρέτηση, που ελπίζω ότι ξεπεραστήκαν τα πράγματα, δεν είναι παραγωγικά και κάνουν τον άλλο να νιώθει μια ανασφάλεια. Τι σημαίνει τούτο? Θα ξανακάνει λάθος, απλά δεν θα σου το πει. Ακριβώς. Ή θα προσπαθήσει να το καλύψει και μπορεί να το κάνει χειρότερο. Άρα τα λάθη γίνονται, παρατηρήσεις πρέπει να γίνονται και πάντα ευκαιρία να βελτιωθούν. Και στο τι χάνει ο οργανισμός απ' την άλλη, όταν έρχεται και λέει ναι, αλλά με τον φόβο μπορώ να καθοδηγήσω. Έτσι. Τι πιστεύεις ότι χάνει πραγματικά εκείνος ο οργανισμός που έχει αυτό το mentality? Χάνει τους πιο ταλαντούχους και έξυπνους εργοδοτουμένους του. Γιατί θα φύγουν. Θα φύγουν και θα πάνε κάπου που θα μπορούν να δημιουργήσουν. Ο άνθρωπος είναι δημιουργικό και δεν μπορεί να λειτουργά μέσα στο φόβο. Μπορεί να το κάνει
για μικρό χρονικό διάστημα, αλλά στο τέλος κρατάς προσωπικότητες μέσα στην εταιρεία που δεν εμπιστεύονται και δεν σέβονται τον εαυτό τους, χωρίς να τους κρίνω, αλλά κρατάς τέτοιου είδους προσωπικότητες μέσα στην εταιρεία και ρισκάρεις, όσον εσύ σαν διευθυντής έχεις εκπληκτικές ιδέες, καλώς. Τη στιγμή όμως που θα χρειαστείς κάποιον άλλον να σε εμπνεύσει, δεν θα έχεις άτομα. Πολύ ωραίο. Νιώθω ολοκληρωμένος, βέβαια εντάξει, σε μια 5 λεπτή συζήτηση περί της συγκεκριμένης πτυχής της ψυχολογικής ασφάλειας. Θα ήθελα να πάμε σε κάτι το οποίο το ακούμε αρκετά συχνά, το inclusion. Τι είναι πραγματικά το inclusion initiative σήμερα, δηλαδή πώς βοηθάει αυτό στο performance, τι πιστεύεις? Κοίτα, το πρώτο βήμα που ξεκινήσαν να γίνονται είναι να λέμε έχουμε τόσες γυναίκες σε διευθυντικές θέσεις. Πρώτα ξεκίνησε να λέμε έχουμε τόσες γυναίκες. Μετά ανακαλύψαμε ότι δεν είναι αρκετό να έχεις τόσες γυναίκες, για παράδειγμα, σε πιο χαμηλές θέσεις, αλλά η διοίκηση σου να είναι μόνο άντρες. Μετά μπήκαμε στο κομμάτι το φύλο. Αυτά είναι σημαντικά. Ναι, να υπάρχουν κάποιοι αριθμοί που να δείχνουν μια ισορροπία. Ότι έχεις, ας πούμε, και άντρες και γυναίκες και όλα τα διαφορετικά άτομα σε ψηλές θέσεις. Πέραν από αυτού είναι και κουλτούρα της εταιρείας, όπως είπαμε πριν. Παραδοσιακά στο business και στην Κύπρο και σε όλον τον κόσμο επικρατεί μια ανδροκρατία και μια έτσι πατριαρχική ανδροκρατία. Τα πιο μεγάλα businesses γίνονται, σε δωμάτια, με πουρα, με whisky. Τούτον το pattern για να σπάσει θέλει τρομακτική προσπάθεια. Γιατί σε ένα δωμάτιο που παίρνονται αποφάσεις, αν υπάρχουν 10 άντρες συγκεκριμένου mentality και 2 γυναίκες, πολύ πιθανόν οι γυναίκες να προσπαθήσουν να εκφραστούν με τον αντρικό τρόπο. Τώρα, ίσως και που τα λέω, να είναι προβληματικός οι προβληματικές οι λέξεις που λέω, αλλά... Όχι, είναι πολύ εξηγηματικές. Νομίζω είναι από το structure, από πολύ βαθιά που πρέπει να γίνουν οι αλλαγές για να υπάρχει ουσιαστικό inclusion μέσα στην εταιρεία. Πολύ ωραία. Και πιστεύεις ότι επηρεάζεται η απόδοση? Σίγουρα, γιατί ο κάθε άνθρωπος φέρει τα βιώματα του. Δεν είμαστε κάτι διαφορετικό που το άτομο που φέρνουμε στη δουλειά. Άρα, αν έχεις 10 άτομα που σκέφτονται, εκφράζονται όπως εσέναν, είναι της ίδιας ποδοσφαιρικής ομάδας, των ίδιων πολιτικών πεποιθήσεων, μιλούν ακριβώς την ίδια γλώσσα, τότε έχεις απλά κόπη του εαυτού σου. Χρειαζόμαστε τον άλλον να μας πει σκέφτηκες το έτσι, γιατί θα σε προστατέψει. Την ώρα που θα πρέπει να προωθήσεις την εταιρεία σου, να κάνεις μια καμπάνια, και εσύ δεν θα το σκεφτείς, θα έχεις άτομα στην ομάδα σου που θα σου πούν: ξέρεις, δεν το τσοπούν την οπτική γωνία. Ίσως τούτο να μην είναι σωστό, ίσως τούτο να είναι πιο σωστό. Χρειαζόμαστε διαφορετικές απόψεις. Άρα, το τι είναι σημαντικό νομίζω να υποθεί, ενώ ότι όλα τούτα τα inclusion, psychological safety, κουλτούρα, δεν είναι απλά για να νιώθει ο κόσμος καλά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σίγουρα. Βοηθούν τις εταιρείες ουσιαστικά να μεγαλώσουν και να είναι sustainable. Πολύ ωραία. Και πολύ ωραία και τα έδεσες κιόλας. Είχα μια συζήτηση με έναν καθηγητή μου πρόσφατα και περί της διαφορετικότητας. Και του λέω, τι πιστεύεις? Λέω για τη διαφορετικότητα, τι πιστεύεις? Μου λέει, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Αν δεν υπάρχει αυτή, δηλαδή ο οργανισμός του δεν μπορεί να δεχτεί τη διαφορετικότητα, ας κλείσει σήμερα από το να χάνει λεφτά μέχρι να κλείσει. Οπότε έρχομαι και σε ρωτάω, πιστεύεις ότι είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε τη διαφορετικότητα το 2026? Ναι, πιστεύω ήμασταν έτοιμοι από πάντα να δεχτούμε τη διαφορετικότητα. Σίγουρα υπάρχουν έτσι πολύ δυνατές φωνές εναντίον, αλλά νομίζω όλοι οι άνθρωποι, δεν μου αρέσει καν η λέξη διαφορετικότητα, ίσως να το έλεγα μοναδικότητα, αλλά ας το πούμε διαφορετικότητα. Τι είναι το κανονικό για να είναι το άλλο το διαφορετικό? Εναλλακτικό.
Η εναλλακτικότητα. Αν θέλεις μπορούμε να δώσουμε τη... Είμαστε έτοιμοι και είναι κρίμα που ακόμα συζητούμε για το αν είμαστε έτοιμοι ή όχι και από ό,τι βλέπω εγώ, ο κόσμος είναι και πολύ πιο έτοιμος από τη διοίκηση. Είτε αυτή είναι η πολιτική διοίκηση, είτε αυτή είναι η διοίκηση των εταιριών. Αλλά στον πυρήνα της κοινωνίας νομίζω υπάρχει ανάγκη, όχι μόνο ετοιμότητα. Πολύ ωραία. Θα σου πω όμως και κάτι το οποίο πραγματικά έτυχε να το δω σε εκπαίδευση. Στηρίζουμε την διαφορετικότητα, αλλά αν ψάξεις λίγο έτσι την κατάσταση θα δεις ότι άλλο ισχύει. Είναι το άλλο το φαίνεται και άλλο ισχύει. Πώς αυτό το πράγμα θα μπορούσαμε να πούμε το ότι να αναδύσουμε με κάποιο τρόπο ότι δεν είναι μόνο σωστό το να το δείχνεις αλλά και να το πράττεις. Ναι. Έχω 38 παραδείγματα, αλλά ίσως να μην ονομάσω εταιρείες. Δεν χρειάζεται να ονομάσουμε εταιρείες, ναι. Ακολουθούν trends. Είναι τώρα το trend να στηρίζουμε την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, θα στηρίξουμε την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Είναι τώρα το trend να ασχοληθούμε με τα δικαιώματα των γυναικών επειδή είναι η μητέρα τη γιορτή της γυναίκας, θα το κάνω. Όταν ένας οργανισμός δεν έχει το mission statement του με τα values που πραγματικά πιστεύει και ακολουθεί trends, θα έρθει η στιγμή που αυτό το trend δεν θα είναι τόσο trendy και θα φανεί αν πραγματικά στηρίζει ή όχι. Τη στιγμή που στηρίζεις κάτι και μετά δεν το στηρίζεις, έχεις ένα PR crisis. Κάποιος θα επιτεθεί της εταιρείας σου. Άρα επικοινωνιακά θεωρώ σωστό οι εταιρείες τα πράγματα που πιστεύουν να τα πιστεύουν γιατί τα πιστεύουν και όχι γιατί νομίζουν ότι να πιάμε λίγο promotion τώρα, αλλά μετά που δεν θα είναι τόσο popular αυτό το topic θα το τραβήσουμε πίσω. Έχεις δίκιο. Υπάρχει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι του είναι και του φαίνεστε, του διαφημίζω ότι είμαι υπέρα από κάτι, αλλά όταν έρθει η στιγμή να κοστίσει την εταιρεία μου η στήριξη μου αυτή, να μην βάζω τα λεφτάκι που put your money in your mouth, πώς το λένε στην Αμερική. Και πάλι είναι short-sighted. Είναι όταν μια εταιρεία δεν μπορεί να δει ότι το κόστος τώρα θα είναι όφελος σε 5, σε 10 χρόνια. Σε 10 χρόνια. Και θα έρθω τώρα και θα σου κάνω μια απλή ερώτηση ότι γινόμαστε συνέτεροι σε μια νέα επιχείρηση και σου λέω Παύλο, είσαι πιο νέος από μένα, βλέπεις κάποια πράγματα διαφορετικής γενιάς, βλέπεις κάποια πράγματα με διαφορετικό φίλτρο από ό,τι τα βλέπω εγώ και θα ήθελα να αναλάβεις τον ρόλο και θα κάνω ό,τι μου πεις πιστά για να υπάρχει μια ισορροπία, μια ισότητα όπου, όπως πολύ ωραία είπες, δεν είναι ο εναλλακτικός ή ο διαφορετικός, ο καθένας να είναι πραγματικά ο εαυτός του. Τι θα έκανες? Το πόσο βάρος μου δίνεις τώρα με αυτή την ερώτηση. Μπορείς να πεις για 3, αν δεν θες να στήσουμε το business plan. Θα κατανοούσα ότι στις προσλήψεις σίγουρα το merit, δηλαδή τα προσόντα κάποιου, η εκπαίδευση του, είναι πολύ σημαντικά, αλλά η εύκολη λύση να σου πω ότι εγώ θα παίρνω πάντα τον καλύτερο, ό,τι και να είναι. Καλύτερος ακαδημαϊκά. Ακαδημαϊκά ή με την εμπειρία του, ότι ξέρεις αυτόν το resume, αυτόν το interview ήταν το καλύτερο, δεν με ενδιαφέρει αν είναι άντρας, γυναίκα, μετανάστης, 20 χρονών, 80 χρονών, αλλά ούτε αυτό είναι αρκετό. Γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν τα ίδιες τα opportunities με άλλους. Άρα, αν εγώ μπορώ να κατανοήσω και να δω ότι τούτον το άτομο έχει προοπτική, αλλά δεν είχε τις ανάλογες ευκαιρίες. Πώς θα σου κάνει alert αυτό?
Είναι γι' αυτό που είναι δύσκολο να απαντήσω αυτή την ερώτηση. Αλλά παραδοσιακά ξέρουμε ποιες κοινότητες και ποιες μειονότητες δυσκολεύονται περισσότερο στο να φοιτήσουν σε ξένα πανεπιστήμια, να πάρουν υποτροφίες, να πάνε σε καλά σχολεία, ιδιωτικά σχολεία κλπ. Άρα δεν μπορώ να σου πω ότι θα υπάρχει μια λίστα, απλά πρέπει να είμαστε ανοιχτοί να ζήσουμε λίγο μέσα στον discomfort. Γιατί οι περισσότεροι HR που προσλαμβάνουν θέλουν άτομα τα οποία λένε ότι ταιριάζεις ή δεν ταιριάζεις με την κουλτούρα της εταιρείας. Το ότι πραγματικά εννοούν όμως είναι εγώ θα ταλαιπωρηθώ αν έρθεις ή δεν θα ταλαιπωρηθώ αν έρθεις στην εταιρεία. Μερικές φορές αξίζει να ταλαιπωρηθείς. Αξίζει να φέρεις το άτομο που θα σε βγάλει από την ευκολία σου και θα σε κάνει να δουλέψεις λίγο πιο σκληρά, να κάνεις κάποιες αλλαγές στην εταιρεία σου για να μπορέσει να ενταχθεί και να νιώθει ασφάλεια. Πάντως σε ενθαρρύνω σε αυτό εδώ πέρα που ανέφερες, ότι σε ένα προηγούμενο podcast υπόθηκε ακριβώς με αυτό εδώ πέρα τα λόγια, το ότι αν το δεις λογιστικά, είτε οικονομικά είτε οργανωσιακά, θα δεις ότι μόνο συν είναι το πρόσημο. Απλά το θέμα είναι πόσο βραχυπρόθεσμα βλέπεις ως άνθρωπος, ως οργανισμός και μετέπειτα το τι θέλεις να εντάξεις, ας πούμε. Οπότε, τι θες να εντάξεις ο οργανισμός, οπότε μου αρέσει το ότι ακούω έτσι για άλλη μια φορά αυτό εδώ πέρα, αυτή την πτυχή. Κάνω τώρα τελειώνω το δεύτερο το μεταπτυχιακό μου και μιλάμε πάρα πολύ για εργασιακή κουλτούρα και τυχάνει να είμαι ένας από τους μεγάλους στην τάξη μου και να ακούω από τους πιο μικρούς να μου λένε ρε Κωνσταντίνε, με αυτή την κουλτούρα και με αυτή την κουλτούρα τι είναι η κουλτούρα ρε παιδί μου, τι είναι αυτό εδώ πέρα το πράγμα που συζητάμε στο πανεπιστήμιο και πώς μετριέται. Η απάντησή μου είναι το ότι δεν μετριέται. Αυτή ήταν η φτωχή μου απάντηση. Τι πιστεύεις? Δεν μετριέται με τον τρόπο που μετριούνται άλλα παραδοτέα. Ότι πρέπει να μου ετοιμάσεις, ας πούμε, αυτά τα 10 πράγματα, μου τα ετοίμασες, δεν μου τα ετοίμασες, ας πούμε. Ναι, με αυτόν τον τρόπο δεν μετριέται. Μετριέται όμως, όπως είπα και πριν, παρατηρώντας συμπεριφορές. Αυτόν το άτομο συμμετέχει στα meetings. Δηλαδή λέει την άποψη του, αυτόν το άτομο ήρθε ποτέ με κάποιον δικό του suggestion για κάτι, αυτόν το άτομο έκαμε ποτέ κάποιον train, συνεργάζεται καλά με τους συναδέλφους του, είναι συγκεντρωτικό, φταίει, βλέπεις patterns. Τούτον το άτομο ποτέ δεν κάνει λάθος, μόνο φταίει τους, όλοι οι άλλοι κάνουν λάθος, αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Παρατηράς αυτές τις συμπεριφορές. Αυτές οι συμπεριφορές μετριούνται. Όχι από το 1 μέχρι το 10, αλλά στο πέρασμα του χρόνου μετριούνται. Πολύ ωραία. Και θα κάνω μια άλλη σύνδεση με προηγούμενο podcast, όπου εάν δεν δεχθούμε την αλλαγή της νέας γενιάς, δεν θα αντέξουμε. Και η ερώτηση είναι τι πρέπει να κάνουμε για να αντέξουμε. Της νέας γενιάς, όταν λέμε, ας πούμε, κοίταξε, τώρα τρέχει Gen Z, Gen Z, αλλά Gen A έρχεται σε κάποια χρόνια, σε λίγα χρόνια. Είναι it goes both ways. Okay. Η νέα γενιά, μιλούμε για την νέα γενιά και νομίζω ο καθένας έτσι αφουγκράζεται τι είναι τον Gen Z, ότι δεν δουλεύουν σκληρά ή ότι δουλεύουν σκληρά. Έχει ο καθένας την άποψή του. Οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι έχω κάποια στατιστικά που να αποδεικνύουν αν δουλεύουν σκληρά ή όχι, αν είναι τεμπέληδες. Αλλά από τη μία, βλέποντας το κι εγώ σαν ένα άτομο τώρα millennial στα 33 μου, που έχω από κάτω μας μια ομάδα 5 ατόμων που τους 5-4 είναι Gen Z. Ναι, υπάρχουν διαφορές. Εμείς είμαστε μια γενιά που λειτουργούμε με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Εγώ πιστεύω ότι
είμαστε λίγο πιο υποτακτικοί ή λίγο πιο έτσι, δομημένοι στην εργασία μας. Και η νέα γενιά έχει άλλες προτεραιότητες. Έχει άλλες προτεραιότητες γιατί μεγαλώσα σε έναν διαφορετικό κόσμο από τον κόσμο που μεγαλώσαμε εμείς. Αλλά όλοι μας ζούμε στον ίδιο κόσμο τώρα. Μπράβο. Άρα, εμείς έχουμε σαν υποχρέωση, σαν η νέα γενιά των managers, ας πούμε, να εκπαιδεύσουμε την νέα γενιά για να δουλεύει σωστά, αλλά επίσης να είμαστε ανοιχτοί να συνειδητοποιήσουμε ότι ίσως η δουλειά να μην είναι τα πάντα. Εγώ πιστεύω ήμασταν η τελευταία γενιά που η ζωή μας ήταν η δουλειά μας, η καριέρα μας, η επιτυχία. Και βλέπω άτομα που έχουν άλλες προτεραιότητες, που είναι πολύ σημαντικό για εκείνους να σχολάνουν στην ώρα τους, να έχουν την υγεία τους. Και μπορεί να το βάζουν και πάνω από τα λεφτά, ή μπορεί έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα που είναι δύσκολες οι συνθήκες, να σου λέω ότι okay, αφού εγώ δεν μπορώ να βγάλω πάρα πολλά λεφτά από την εργασία μου, τουλάχιστον θέλω να ξέρω ότι αν ξυπνήσω και δεν είμαι καλά, θα μείνω σπίτι και δεν θα γίνει ολόκληρο θέμα. Ή άλλα benefits που μπορεί να παρέχει μια εταιρεία, το γυμναστήριο, το νηπιαγωγείο για τα μωρά μου, οτιδήποτε. Άρα πρέπει και εμείς να είμαστε ανοιχτοί, να μάθουμε από την νέα γενιά που ίσως να ισορροπεί τα πράγματα λίγο πιο καλά, αλλά να τους κάνουμε και εμείς έτσι μια εκπαίδευση για το πώς να δουλεύουν λίγο πιο σκληρά. Πολύ ωραία. Και η επόμενη ερώτηση είναι ως team leader, κάτι το οποίο θα τονίσω την λέξη ακούσιο, δηλαδή όχι ότι το κάνεις επίτηδες. Τι κάνεις στην ομάδα σου έτσι ως Παύλος και νιώθεις ότι τους αρέσει, τους εμπνέει, θέλουν να έρχονται το πρωί και να σου λένε καλημέρα γιατί το νιώθουν, δεν είναι επειδή... Τι πιστεύεις ότι κάνεις, έτσι να σκεφτείς την καθημερινότητά σου, ας πούμε. Ναι, κάνω διάφορα πράγματα για να τους εμπνεύσω. Μείνεις στα ακούσια. Σε αυτά τα οποία δεν τα νομίζεις. Μπράβο, ότι... αυτά που δεν είναι πολύ έτσι, του εργασιακού χώρου, εγώ χρησιμοποιώ πάρα πολύ το χιούμορ. Δηλαδή τους δείχνω ότι ωραία, είμαστε εδώ για να κάνουμε μια δουλειά, αλλά μπορούμε να περνούμε καλά. Μπορούμε να πούμε μια κουβέντα παραπάνω. Όταν ακόμα και όταν γίνει κάτι αρνητικό, αντί να θυμώσω, μπορεί κιόλας με την υπερβολή μου να πω τούτο που θέλω να πω, αλλά με χιούμορ. Πάμε πίσω στο introduction σου για μένα. Είμαι stand-up comedian, άρα σίγουρα το χιούμορ είναι. Εδώ θα βάλω τη λέξη μοναδικός όμως. Εδώ δεν θα πω διαφορετικός, θα πω μοναδικός. Γιατί είναι όντως πολύ ιδιαίτερος ο τρόπος του stand-up comedy. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε σίγουρα χιούμορ. Σίγουρα πρέπει να κάνεις σωστό training. Νομίζω πολλά από τα προβλήματα ξεκινούν όταν φέρνεις κόσμο και τους αφήνεις στο ώρες του Θεού και μετά τις πυρκάς, να το πω στα κυπριακά, που δεν γίνονται τα πράγματα. Πρέπει να αφιερώσεις χρόνο. Πρέπει να έχεις documents με τα processes. Πρέπει να μπορεί ο άλλος να πάει να βρει τι πρέπει να κάνει. Που και με και πέρα να είσαι ανοιχτός. Να υπάρχει πάντα, η πόρτα να είναι πάντα ανοιχτή. Να μπορεί ο άλλος να έρθει, να σου μιλήσει, να μένει σε κάτι μακρινό. Και επίσης δεν τους αφήνω να με λαλούν manager ή boss, που μπορεί να το κάνουν και με χιούμορ, αλλά δεν μου αρέσει. Θα μου άρεσε να ήμουν σε μια από τις εταιρείες που ξέρω ότι υπάρχουν εταιρείες στην Κύπρο που δεν έχουν τίτλους. Δηλαδή, όταν στέλνεις email, δεν είναι Παύλος Χρήστου, αρχισυντάκτης του Fast Forward, είναι Παύλος Χρήστου. Fast Forward, τίποτε άλλο. Ξέρουμε ποιος είναι ο ρόλος ποιου, δεν είναι ανάγκη. Δηλαδή, τούτο που είναι σημειοφόροι, ας πούμε ότι είμαι team leader, είμαι manager. Πολύ ωραίο. Ναι. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Για να τα συνοψίσουμε, θα ήθελα να μου πεις αν ήθελες οι ακροατές μας να κρατήσουν ένα ή δύο πράγματα από ό,τι συζητήσαμε. Ποια θα ήταν αυτά? Παρεμφερές ότι συζητήσαμε είναι για άτομα που μπαίνουν τώρα στον εργασιακό χώρο να είναι ο εαυτός τους αδιαπραγμάτευτα. Δεν είναι εύκολο πράγμα, αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να μπεις δυναμικά παρά να ανακαλύφεις σιγά σιγά ποιος είναι ο άλλος.
να θέτουν όρια. Τώρα από τούτα που συζητήσαμε έτσι μια μικρή περίληψη και για τους εργοδότες, να είναι ανοιχτοί στην καινούργια τάξη πραγμάτων. Στην αλλαγή. Και στην αλλαγή. Τέλεια. Παύλο, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Είμαι σίγουρος ότι αν είχαμε άλλες πολλές ώρες εδώ θα ήμασταν. Ούτε που κατάλαβα ότι πέρασε η ώρα. Και προσπαθώ να το κρατήσω, ξέρεις, εκείνο το Sweet spot. Μπράβο, ναι. Εκεί που χρειάζεται για να μην γίνει και κουραστικός podcast. Πραγματικά σε ευχαριστώ πάρα πολύ και ήταν μεγάλη μου χαρά και τιμή που ήσουν σήμερα. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Σύντομα. Τέλεια. Έγινε. Ευχαριστώ.